κατάλληλο για άνω των 8 ετών. Το καλό πόλεμα θα θέλε οι φίλες να είναι μες στη σκλαβιά. Κάποιοι θα αντισταθούν να νικήσουν μπορούν. Κορμί, τι αρχηγοί πολεμάνε μαζί. Ο Άγκρομ θα ηγηθεί, έχει πει στην πόλη. Η ομάδα θα βρει τρόπο να αντισταθεί, να είναι ελεύθεροι όλοι μαζί. Κορμίτι, 4 φίλοι της φύσης άρχοντες θρύλοι. Τώρα που πήρα αυτό που ήθελα από τον αρχαίο σοφό, ο υπόλοιπος σας ανήκει. Αν και δεν καταλαβαίνω γιατί νοιάζεστε μετά από όσα σας έκανε. Υποθέτω όμως ότι αυτό σας αξίζει. Πήγαινε να βοηθήσει τον αρχαίο σοφό. Χάνετε τον χρόνο σας. Δημιουργία λεπίδα σαν αιμοστρόβιλο. Ο πόλεμος έχει τελειώσει και εσείς δεν έχετε άλλο χρόνο. Τι κάνεις εκεί? Ανόητε, δεν βλέπεις ότι έχω νικήσει? Πρέπει να βρω κι άλλα βότανα για να βοηθήσω τον αρχαίο σοφό. Και το φάρμακο θα είναι άχρηστο χωρίς περισσότερο νερό. Τον Gorm αντέχει ακόμα, θα ξαναπάρουμε τις δυνάμεις μας. Είσαι σίγουρος? Από την αρχή φοβόσασταν να χρησιμοποιήσετε τις δυνάμεις σας και γι' αυτό ήταν εύκολο να τις κλέψει κανείς. Νόμιζα ότι χρειαζόμουν τις δυνάμεις όλου του Gorm, αλλά έκανα λάθος. Χρειαζόμουν μόνο τις δικές σας. Παιδιά, κοιτάξτε. Άρχοντα Μαγκόρ, γιατί περιμένουμε? Ας τους αποτελειώσουμε λοιπόν. Όχι, θέλω να κρατήσω την εκδίκηση για μένα ως Μαγκόρσους. Ξέρεις τι λέει η παροιμία, Μαγκόρ? Όταν βιάζεσαι... Τι ακριβώς κάνεις? Προσπαθώ να κερδίσω χρόνο. Λοιπόν, όταν κάποιος βιάζεται, σκοντάφτει. Οι δυνάμεις μας είναι όλο τον Gorm. Όσο και αν προσπαθήσεις να τις κλέψεις, όταν τον Gorm είναι ενωμένο, είναι πανίσχυρο. Και εσύ είσαι ολομόναχος. Ναι, όπως τ' άκουσες. Εδώ κάνεις λάθος, μικρέ. Ο Μαγκόρ ποτέ δεν είναι μόνος. Τι υπονοείς, άρχοντά μου? Ανόητε, είναι προφανές. Γνωρίζετε καλά τι θέλω και θα με υπακούσετε χωρίς ερωτήσεις. Είναι η ιδέα μου ή φαίνονται τρομοκρατημένοι? Εγώ νομίζω ότι πρέπει να τους αποχαιρετήσουμε. Ας βοηθήσουμε τον αρχαίο σοφό. Άφησε τον κάτω, είπες ότι δεν τον χρειάζεσαι πια. Ο φίλος σας ο πρίγκιπας Άγκρομ με έκανε να συνειδητοποιήσω ότι ο αρχαίος σοφός μπορεί να έχει ακόμα κρυμμένα μυστικά. Τώρα θα αποκτήσω και τη γνώση και τη δύναμη του. Μια χαρά τα κατάφερες. Όλα έγιναν ακριβώς όπως τα είχα σχεδιάσει. Ο Μαγκόρ καταβρόχθησε τους στρατηγούς του και τον αρχαίο σοφό. Έτσι αποδυναμώθηκε στο πεδίο της μάχης και από την άλλη έβαλε μέσα του το πιο ισχυρό του αντίπαλο. Δεν καταλαβαίνετε, έχουμε σχεδόν νικήσει χωρίς καν να κουνήσουμε το μικρό μας δάχτυλο. Εμένα δεν μου φαίνεται και πολύ αποδυναμωμένος. Εντάξει, υπάρχει και το σχέδιο Β. Β' όπως βαράτε όπου βρείτε. Αξιολύπητη. Αν τέλειωσε και τα παιχνιδάκια σου, απελευθερώστε τις δυνάμεις της γης! Και κάπως έτσι ξεκινάει το σχέδιο Β. Χωρίς πλάκα, φίλε, ποιος μπορούσε να το φανταστεί? Απελευθερώστε τις δυνάμεις του αέρα! Απελευθερώστε τις δυνάμεις του δάσους!
Απελευθερώστε τις δυνάμεις της θάλασσας. Δημιουργία πέτρινης γροθιάς! Αυτές οι εξάρσεις σας με κουράζουν. Νόκτη, σκέψου κάτι! Δημιουργία αεροβομβίδας. Δεν καταλαβαίνετε, είμαι παντοδύναμος τώρα. Μπορώ να σου συντρίψω σαν μυρμήγκι. Καίει! Δημιουργία αστραπιαίας πλημμύρας. Δημιουργείς τα χειροπέδια σκισού! Λέτε να το κρατήσουν έστω για λίγο. Εύχομαι να έχεις και σχέδιο γάμα. Πρέπει να αυτοσχεδιάσουμε. Το έχουμε καταφέρει και στο παρελθόν. Αυτό είναι δηλαδή το σχέδιο σου τώρα, να αυτοσχεδιάσουμε? Πάιρον, δημιουργία αεροβομβίδας. Τας, δημιουργία θέλας του δάσους. Ανόητη. Όλο το κορμ θα καεί στο αγγίγμά μου. Δεν βλέπω τίποτα. Ο καπνός είναι πολύ πυκνός. Θα σας καθοδηγήσω από τον αέρα. Ο Μαγκόρσος θέλει να μας χωρίσει. Δημιουργία Stoneat. Ακολούθαμε. Αντέχεις? Με δυσκολία. Εντάξει λοιπόν, ώρα για αυτοσχεδιασμό. Καμιά καλή ιδέα? Δημιουργία μάντα. Δημιουργία εκδικητικής τρίενας. Θα γίνεις καπνός πριν καν με ακουμπήσεις. Αυτό είναι το σχέδιό μου. Λοιπόν, πού είναι ο ψαροκέφαλος? Εδώ είμαι. Και τώρα τι κάνουμε? Παιδιά. Το σχέδιο Δέλτα. Αρκετά με τα γράμματα. Εκτός αν το πούμε σχέδιο Χ. Χτυπάμε στο ψητό το διαβολικό γίγαντα. Δεν μπορείτε να κρύβεστε συνέχεια, άρχοντες του Γκόρμ. Σας βρήκα, δεν μπορείτε να μου κρυφτείτε. Εμείς βρήκαμε σένα. Σχέδιο μη για Μέγκασους. Το πιασες? Καλά μη χαίρεσαι τόσο και ανεβάσεις καμιά θερμοκρασία, κουφιοκέφαλε. Πολύ το γουστάρω τώρα αυτό, παιδιά. Και το σχέδιο Χ ήταν καλό, αλλά αυτό είναι πολύ καλύτερο. Πρέπει να σιγουρευτούμε ότι ο αρχαίος σοφός είναι καλά. Πρέπει οπωσδήποτε να εξολοθρεύσουμε το Μαγκόρσους. Και νομίζω ότι ξέρω τον τρόπο, παιδιά.
Ο παντοδύναμος Μέγκασους, 4 φορές πιο δηλός από κάθε άρχοντα του Γκόρμ χωριστά. Ο Νόκτης έχει δίκιο. Πρέπει να εξολοθρεύσουμε τον Μαγκόρσους. Και μετά να σώσουμε τον αρχαίο σοφό. Ναι, μα ο αρχαίος σοφός είναι μέσα στο σώμα του Μαγκόρσους. Το μόνο που μένει λοιπόν είναι να τον διαλύσουμε σε 1000 κομμάτια. Τι περιμένετε λοιπόν, ελάτε να τον πάρετε. Ας κάνουμε 2 βήματα αριστερά και μερικά βήματα πίσω. Θα πάρουμε φόρα για να το χτυπήσουμε. Έτοιμοι? Δεν τον είδα να πόνεσαι. Ό,τι και προσπαθήσαμε απέτυχε. Προτείνω επίθεση σώμα με σώμα και ας υποστούμε τις συνέπειες. Αν χρειαστεί θα ξεριζώσω το στομάχι του Μαγκόρ μέχρι να βρω εκεί μέσα τον αρχαίο σοφό και θα το καταυχαριστηθώ. Εντάξει, τώρα μας εκνεύρισες. Πέτρινες γροθιές! Στείλ το στα τσακίδια, Νόκτης! Και αναρωτιόμουν αν θα το ζητούσες, Άγκρομ. Βασιλικό χτύπημα. Καταιγίδα χαλάζει. Μήπως καταιγίδα πάγου? Η προσπάθειά σας είναι συγκινητική, μικροί άρχοντες, αλλά η φωτιά μου τα διαλύει όλα 1 προς 1. Έχει δίκιο, ξέρετε. Ναι, αλλά τώρα δεν θα του τα ρίχνουμε το καθένα ξεχωριστά, αλλά συνδυαστικά. Δημιουργία κατακλυσμού! Τίποτα δεν με σταματάει πια. Αν του ρίξουμε τα γιγάντια βέλη, Γίνεται όλο και πιο δυνατός! Όση ώρα καθόμαστε και σκεφτόμαστε πώς θα σώσουμε το γέρο, τον Γκόρμ καίγεται. Νομίζετε ότι αυτό θα ήθελε ο αρχαίος σοφός? Αυτός ο φλεγόμενος κόσμος θα κυβερνηθεί από μένα. Και όταν θα γίνεται απολύθωμα, θα έρθω να περισυλλέξω τους λίθους μου. Βάζει στοίχημα, Μαγκόρ! Αξιολύπητη, βυθίσαστε γρήγορα. Νομίζεις, δημιουργία γιγάντιου σφυριού! Τα σαρουγάλε μας από εδώ τώρα! τελικά είναι φοβερά αυτά τα προϊστορικά σφυριά, έτσι. Εντάξει λοιπόν, να χτυπήσουμε αυτό το πράγμα. Αυτό έχει πλάκα. Πώς νιώθετε τώρα που έχετε χάσει τα πάντα, τις δυνάμεις σας, τον μέντορά σας, τον κόσμο όλο? Το δάσος! Καίγεται. Μην τον αφήσετε να μας αποδυναμώσει. Δεν θα μπορέσουμε να σώσουμε αλλιώς τον Γκόρμ. Άθραυστος γάτζος του δάσους! Δεν μπορείτε να σταματήσετε αυτό που έχει ξεκινήσει. Τα βασίλειά σας μου ανήκουν. Όχι, Νόκτης, πρέπει να μείνουμε ενωμένοι τώρα. Ώστε ακόμα και στο τέλος σας μένετε πιστοί στις διαταγές αυτού του τρελού γέρου.
Σε τι σας ωφέλησε λοιπόν το να μείνετε ενωμένοι?